Ο αναγνώστης, αγαπητοί μου αδελφοί,
όπως ξέρετε, είναι ο κατώτατος, ο πρώτος βαθμός, ο πρώτος σκαλοπάτι της ιεροσύνης. Και η Εκκλησία μας έχει θεσπίσει αυτόν τον βαθμό, διότι αυτός ο οποίος έχει αυτό το χάρισμα και τη διακονία μέσα στην Εκκλησία είναι για να διαβάζει τα Ιερά Γράμματα. Γι' αυτό λέγεται και αναγνώστης. Να ανακοινώσει τα βιβλία της Εκκλησίας μας και να ψάχνει τους Ιερούς Οίκους και να βοηθάει τον ιερέα στην επιτέλεση των Ιερών Μυστηρίων, των Ιερών Ακολουθιών, αλλά προπάνω της Θείας Λειτουργίας, που είναι το κατεξοχήν μυστήριο και το μυστήριο των μυστηρίων. Και εσείς, αγαπητέ Κωνσταντίνε, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, με ιδιαίτερο φίλο, με ιδιαίτερη και ζηλευτή αφοσίωση, με αυταπάρνηση, αφελοκερδός, ψάλετε εδώ, σε αυτό το ναό των Βερικαλή, αλλά και στους άλλους ναούς της Ενδορίας και βοηθάτε τον αγαπητό τον Πανικόλα στην επιτέλεση των Ιερών Ακολουθιών κάθε Κυριακή και τις μεγάλες γιορτές. Εις επιβράβευση λοιπόν αυτού σας του ζήλου, αυτή σας της αγάπης προς την Εκκλησία και της αγάπης προς τα Ιερά Γράμματα, διότι υπήρξατε δάσκαλος, όχι απλός δάσκαλος, αλλά καλός δάσκαλος και υπηρετήσατε από υψηλές και ευθυνοφόρες θέσεις και διοικητικές και ως διευθυντής της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του νομού μας και αφήσατε αποτύπωμα ισχυρό για την αγάπη σας προς τα γράμματα και προς τα παιδιά. Και η αγάπη σας αυτή δεν σταμάτησε, αλλά συνεχίζει και στο Ιερό Ψαλτήριο με την ανάγνωση των Θείων Γραφών και των Λόγων του Κυρίου μας. Εγώ εύχομαι ταπεινά ο Κύριος της δόξης να σας ενισχύει στον αγώνα σας, να σας χαρίζει την κατάφροη υγεία, να σας χαρίζει χρόνους πολλούς και καλούς και καλύτερους, για να συνεχίσετε με τον ίδιο ζήλο, με την ίδια αφοσίωση και με την ίδια αγάπη να υπηρετείτε το Ιερό Ψαλτήριο. Διότι, όπως έχουμε πει και άλλη φορά, όλοι μας αγαπητοί μου αδελφοί, είμαστε διάκονοι του Χριστού. Και βλέπετε ότι ακριβώς όπως το ανθρώπινο σώμα, το κάθε μέρος επιτελεί μια ιδιαίτερη λειτουργία, την οποία δεν μπορεί το άλλο μέρος να την επιτελέσει και όταν την επιτελέσει το σώμα δεν λειτουργεί, όταν επιτελέσει μόνο ένα όργανο για λειτουργία, αλλά πρέπει όλα μαζί να είναι εναρμονισμένα για να λειτουργεί αρμονικά και φυσιολογικά το ανθρώπινο σώμα. Το ίδιο συμβαίνει και μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Ο καθένας μας έχει μια ιδιαίτερη διακονία, έχει ένα ιδιαίτερο χάρισμα, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, και όλα μαζί τα χαρίσματα αυτά ενώνονται και μας κάνουν την Εκκλησία. Και όλοι μαζί είμαστε μέλη της Εκκλησίας και η κεφαλή μας είναι ο ίδιος ο Αρχιπίμνη Κύριος Ιησούς Χριστός. Εύχομαι η χάρη του Χριστού μας να σας συνοδεύει στη ζωή σας, να χαίρεστε την καλή σας οικογένεια, τη σύζυγό σας, τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας και να έχετε χρόνους πολλούς και καλούς για να συνεχίσετε να υπηρετείτε εδώ στην Ενορία τον αγαπητό Παπα-Νικόλα στην επιτέλεση των Ιερών Ακολουθιών. Σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε με τη χειροκρισία μου ως αναγνώριση της Εκκλησίας μου. Και παρακαλώ για την μέρα στην ταπεινότητα να προσέχετε με την ταπεινότητά μου να μου δίνει δύναμη ο Θεός, να συνεχίσω την προσφορά μου να υπηρετώ την τοπική Εκκλησία με την ίδια θέληση και ζήλο όπως ξεκίνησα από την παιδική μου ηλικία στην Εκκλησία του χωριού μου και εξακολούθησα να υπηρετώ καθ' όλη τη διάρκεια της εκπαιδευτικής του πορείας σε πολλά μέρη της Κρήτης. Νιώθω σκοπής και δέος αυτή τη στιγμή. Για να φωνώ το στίχο των ψαλμών του Δαβίδ. Ένι η ψυχή μου τον Κύριο, εν έσω την ζωή μου, ψαλώ τον Θεό μου έως υπάρχει. Αμήν.